Μα δεν έχουμε παιδεία. Στην Ελλάδα, λοιπόν, συζητάμε και ακούω συχνά ότι έχουμε σεξουαλική εκπαίδευση στα σχολεία, αλλά δεν είναι η αλήθεια. Αυτό που συμβαίνει στα σχολεία είναι ότι μία φορά στο δημοτικό, μία-δύο στο γυμνάσιο και ίσως μία στο λύκειο, που πια τα παιδιά έχουν εκπαιδευτεί σεξουαλικά, δεν χρειάζεται να τους πούμε πάρα πολλά πράγματα εμείς, γίνεται μία διδακτική ώρα χωρίς βιβλίο. Υπάρχει βιβλίο. Δεν υπάρχει καθηγητής που ξέρει να το κάνει αυτό. Είναι όποιος καθηγητής είναι εύκαιρος να το κάνει και έχει τη διάθεση να το κάνει. Θέλω να πω, δεν μπορούμε να λέμε ότι έχουμε βάλει λοιπόν αυτό το είδος εκπαίδευση στα σχολεία χωρίς να το έχουμε βάλει. Ούτε επίσης μπορούμε να μιλάμε για το κομμάτι της ψυχικής υγείας, το οποίο σχεδόν κάθε οικογένεια έχει περιστατικά. Από το απλούστερο που είναι η γιαγιά προχωρεί προς άνοια, μέχρι πιο σύνθετα ζητήματα. Σχεδόν όλα τα σπίτια έχουν ζητήματα ανθρώπων με ψυχική υγεία. Δεν υπάρχει καμία φροντίδα για το πώς τα παιδιά θα προσλάβουν αυτό. Τι είναι η παιδεία? Η ανάγκη ενός ανθρώπου να θέλει να μάθει. Τα παιδιά στη δραματική σχολή στα 19-20-25 που έχω, ακούνε βιβλίο και τρέχουν μακριά. Όχι κυρία, όχι, μη μας βάλετε, σας παρακαλούμε, εργασίες. Γιατί υπάρχουν τραυματικές εμπειρίες. Όταν αναλύουμε ένα ποίημα, έχουμε μάθει στο σχολείο ότι πρέπει να πούμε τα καλολογικά της στοιχεία. Αλλά δεν είναι αυτό ένα ποίημα.